καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο που είναι ένα challenge στο Συμπάρξη που θα κάνω challenge. Και αυτό το πρώτο θα έχει σχέση με το μάτς της Γεωργίας με την Ελλάδα. Παίζουμε την Τρίτη και εμείς θα δούμε ποια ομάδα είναι καλύτερη. Εντάξει, όχι ακριβώς ποια ομάδα είναι καλύτερη. Κάπως πάνε οι δύο ομάδες. Το σχέδιο μου είναι να βάλω τη μισή ομάδα παίχτη της Γεωργίας και τη μισή ομάδα παίχτη της Ελλάδας. Έλληνες και Γεωργιανούς. Δεν θα βάλω τις καλύτερες κάρτες γιατί πρώτον αυτό και δεύτερον δεν θα έχει και αξία γιατί δεν θα είναι πραγματικοί παίχτες. Οπότε η οποία ομάδα βάζει περισσότερο γκολ στα μάτς που θα παίξουμε θα έχει δεις και θα δείχνει ότι είναι καλύτερη. Εντάξει, επειδή είναι 10 παίχτες, ο τερματοφύλακας πρέπει να είναι 15-5 και το τερματοφύλακας. Εντάξει, το τερματοφύλακα θα βάλω το Βλαχοδήμο, παρόλο που μ' αρέσει και νομίζω, δεν θυμάμαι πώς είναι το 80, νομίζω κάτι τέτοιο. Έχει 90 άτομα η κάρτα του. Λοιπόν, έχω μερικούς παίχτες βάλει εδώ. Το Βλαχοδήμο και έχω την αριστερή μεριά για τους Έλληνες. Βασικά, όχι, ξεχάστε ότι το κάνει έτσι. Βγάζω αυτούς εδώ. Είναι κάτι άσχετο αυτό εδώ. Οι υπόλοιποι παίχτες. Ναι, ευχαριστώ EA που μου κάνει αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, έχουμε τον Ταρκόφσκι, τον Βλαχοδήμο και τον Ταρκόφσκι. Στο τέρμα Μαυροπάνο Τσιμίκα. Εδώ θα μπει ο Μπακασέτας, νομίζω τον είχα, αλλά μάλλον θα τον πάρω τώρα. Βλέπετε έχουμε Παυλίδη για Κουκουμάκη. Αυτοί είναι οι 2, 4, 5 Έλληνες και θα μπει και ο Μπακασέτας. Έχουμε τον Γκοτσολεϊσβίλη και τον Αμπουριανιά, τον 67 είναι. Και θα πάρουμε ένα center back. Εντάξει, left winger, ξέρετε ποιον θα πάρουμε. Απλά δεν ξέρω ποια κάρτα του. Και τον right winger, ο οποίος κοστίζει ένα 200. Ήθελα να πουλήσω ένα πολύ μεγάλο overall παίχτη μου, τον Douglas. Αλλά από ό,τι φαίνεται δεν μου κάνει τη high. Και δεν έχω στο market, δεν είναι εδώ. Δεν πωλείται. Οπότε για να πάρουμε καταρχάς αυτό που θέλω ο άλλος, όχι ο Κουβατσέλια, κοστίζει αρκετά. Πρέπει να πουλήσουμε λοιπόν παίχτες. Και ο πρώτος που θα πουλήσω... Ας πούμε τον 20, ποιος θα θέλει τον 20 παιδιά. Ποιος θέλει τον 20 τώρα. Επόμενη πώληση θα κάνουμε... Θα είναι ο Ροζής και βασικά μια πολύ καλή πώληση να τον πουλήσουμε. Κανείς δεν τον θέλει. Θα τον πουλήσουμε τον Ροζής και θα έχουμε... Θα βάλετε και δεύτερα... Α, ήρθε ένας και μετά θα βάλω και τώρα θα βάλω και το κορός. Πρέπει να είναι ο Ροζής και... Θα βάλω και το κορός. Αυτούς τους θα βάλω στο transfer market. Α, και οι δύο ήρθανε, ναι. Πουλήθηκε ως... 3,5 εκατομμύρια έχουμε και με αυτά καταρχάς θα πάρουμε για ένα πόσο είναι. Αυτός εδώ, ο Λομπιάτζη, είναι πολύ καλή του κάρτα. Έχουμε κάνει καλό. Και θα έχουμε 2 εκατομμύρια. 700 ήρθε ήδη. Ή εκτός και είναι ο κόσμος. Ναι. Λοιπόν, πήραμε τον Λομπιάντζε. Πάμε λοιπόν να σκάσουμε στα 2,5 εκατομμύρια. Θα σκάσουμε. Βασικά 2. Θέλω και για τις δύο θέσεις. Γεωργία. Κουβάτσα, να δούμε ποια πώληση κάτω του Κουβάτσα. Θα πάμε εντάξει στις πρώτες στη Team of the Year. 96, 92 εδώ, 91. Λοιπόν, αυτή εδώ κοστίζει 200. Αυτή είναι πολύ χαμηλή. Οπότε πάμε για αυτήν εδώ. 90 overall και την πουλάνε κι όλοι. Πάμε για 2,120 εκατομμύρια. Χβίτσα Κβαρατσέλια. Καλώς ήρθες στην ομάδα μας. Έχουμε 584.000. Όταν έρθει βέβαια. Για να πάρουμε 2 θέσεις. Αυτό δεν είναι καλό, οπότε μάλλον θα πούσουμε κάτι ακόμα. Ήρθε λοιπόν. Πάμε τώρα να φέρουμε και την Ελλάδα και να ψάξουμε με position
CB και CM, η μια 200.000 κάθε που είναι μέχρι να χρειαστούμε να πάμε back setup που κοστίζει πόσο κοστίζει. Α, όχι ακριβώς αυτό κοστίζει. Ναι, λοιπόν, ωραία, πάμε για μπακασέτα, 254.000, δώστε, εντάξει, το δίνουν, δεν είναι πολύ εύκολο, ας ελπίσουμε να μπορούμε να τον πάρουμε. Και αυτός ο Σάμπο τέτοιος, οπότε πάμε έτσι, μαζεύουμε δύο προς έχει τον μπακασέτας και όχι ο Σάμπο τέτοιος. Ναι, από το Σάμπο τέτοιος τώρα, Σαζόνοφ, κατά κάνει Σάμπο τέτοιος, λοιπόν, σου πούμε δηλαδή μόνο 204.000. Πρέπει το Σεζόνοφ για να το σύρθει και ο Σεζόνοφ. Λοιπόν, έτοιμη είναι η ομάδα. Στο πάγκο θα βάλω τους Έλληνες που έχω από προηγούμενες γενικές. Είναι γιατί για Γεωργιανό δεν έχω τέναν. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τους δύο wingers μας. Και επίσης θα σε πω μια και δεν κάνουμε γενικά. Αυτό η κάρτα είναι του MA. Θέλω να δω τα στατιστικά του βασικά τώρα. Μόνο αυτό, να το συνιστέα. Όντως είναι του MA, πάθη κάρτα. Πίστευτη κάρτα. Εντάξει, λέει. Είναι το μέρος του. Επίσης πάμε όμως τώρα πάμε το Χβίτσα, να βάλουμε το Χβίτσα Χβατσέλια στην ομάδα. Η τρίτη καλύτερη μας λέει και κάρτα. Η επόμενη εδώ είναι μια 88 κάρτα. Να πούμε ότι και του Παυλίδη θα μπορούσα να βάλω άνετα την 92 MLS κάρτα. Αλλά πως αυτό είναι του Λογιάνζιντε, πως το λένε. Αλλά κοστίζει 5,5 εκατομμύρια, 5 φεύγα. Και οι τελευταίες δύο κινήσεις εδώ πέρα θα βάλω. Κινήσεις. Αλλαγές για να γίνει η ομάδα, θα βάλουμε το CB τον άχρηστο, τον Σαζόνοφ, και η τελευταία μας κάρτα θα είναι ο Τάσος ο Μπακασέτας, ο χειρός της Εθνικής. Ωραία, περιμένετε να τους λοιπόν, το νομίζω τον έχει άθρος, παρόν έχει ανέβει λίγο. Είμαστε έτοιμοι, πείτε μου εσείς, όχι δεν μπορείτε να μου πείτε εσείς, δεν μπορείτε να... Οπότε θα βάλουμε και τον πάγκο εδώ, τους Έλληνες που δεν είναι στην ομάδα, στην βασική δεκάδα. Θα τους βάλουμε εκεί γιατί δεν έχουμε και πάγκο. Τους Κότσες, 77 βαριό, Μάνταλος, Κουλιεράκης, τι έκανε, ποιο Κουλιεράκη, καλά το έβαζε και το Κουλιεράκη, δεν το βάζει Κουλιεράκη. Πώς το λένε, Παυλίδη. Το Βαστέχη, Παπα-Νικολάου. Είναι ακριβώς, βασικά όχι. Δεν θα του κοστίσει στην ομάδα. Θα βάζω σχετικά του. Θα αφήσω εκτός, επειδή έχουμε... Είδα και τους συνεχικά μου. Θα αφήσω εκτός. Βασικά πάμε το χαλάκι, θα αφήσω εκτός του Ζέκα. Ζητώ συγγνώμη Ζέκα, δεν έχω και προσωπικό μαζί σου. Εντάξει, και σήμερα εχθρό. Δεν είναι αυτός ο λόγος με 79 τώρα έχει γίνει και μπαινοτάδε και η ομάδα. Θα δω τι κάτω στα τέλεια. Details, να δούμε. Θα έχει το νέο pace. 75 pace, εντάξει, 70 κάτω. Πολύ χάλια ρε φίλε. 4 skill moves και 5 weak foot. Με δουλεύεις. Έχει 5 weak foot ο Κωνσταντέλιας. Ωραία, θα 70. Εντάξει, τι μια κάρτα και 76 dribbling. Πάμε λοιπόν. Επειδή δεν θέλω να παίξω αυτή τη division βάση την ομάδα. Θα πάμε εδώ. Όχι. Πάμε division. Έβαλες 3 ματσάκια. Head to head προφανώς. Ολόκληρα θα δείτε. Θα κόβω και θα κόβω. Ολόκληρα έτσι θα είναι λίγο μεγάλο το βίντεο. Το οποίο μας μεγάλο βίντεο. Κάνα μισά ώρα θα πάει συνολικά. Θα δούμε όμως στο τέλος ποια ομάδα θα νικήσει. Λοιπόν, να σας πω ότι δεν θα παίζω επίτηδες στην Ελλάδα. Να, γι' αυτό ακριβώς δεν θέλω να παίζω. Έτσι. Γιατί ούτε ένα γκολ δεν θα βάλει. Δεν ξέρω τι θα σκεφτείτε όταν αυτός το που έχει και ωραίο όνομα της City, ο Ισπανός μάλλον, έχει σήμα της Ισπανίας.
Η ομάδα του είναι τεμπασμένη, το Μαγκουάιερ στην ομάδα του. Όχι. Μακάρι να το Μαγκουάιερ στην ομάδα, Θεέ μου. Και εγώ έχω έναν Μπουνουζά στο κέντρο. Εντάξει, 3 team of the week. Μόνο Κβαρατσέλη να με σώσει. Ναι, ευχαριστώ. Ναι. Τι! Δεν μ' άρεσε αυτό που βλέπω. Βγήκε μας πάτησε, δεν ξέρω τι. Όχι παίζει. Θέλω να παίξω. Θέλω να βάλω τόσο γκολ. Ο Κουμπό και ο Τσιμίκας βγήκε. Πάμε έτσι Τσιμίκα. Και επειδή δεν έχει και epic player items, δεν έχει, όχι. Εδώ δεν μπορώ να το κουνήσω. Δεν μπορώ να πατήσω τίποτα. Κλείνω λίγο.